Σκουακ, σκουακ, σκουακ. Γεια σας, παιδάκια. Τι κάνετε? Καλά, καλά. Λοιπόν, σήμερα, σκουακ, σκουακ, ήρθα να σας πω μία περίεργη ιστορία. Μήπως μπορείτε να φανταστείτε ποια είναι? Για τους 12 σχολείου. Κάτι έχετε πάρει χαμπάρι. Πού το καταλάβατε? Γιατί το είπατε. Το είπαμε. Λοιπόν, σήμερα θα ξεκινήσουμε με τη γέννηση των 12 θεών του Ολύμπου ή αλλιώς θεογονία, κουαξ κουαξ. Μήπως ξέρετε τι ήταν στην αρχή, τι υπήρχε? Θυμάστε? Όχι. Όχι. Δεν μπορεί να μην θυμάστε, υπήρχαν δύο. Ο Ουρανός και η Ρέα. Όχι η Ρέα, η Γέα. Λοιπόν, από εκεί θα ξεκινήσουμε εμείς. Σκουακ, σκουακ. Αλλά ας μην λέω εγώ πολλά, να εμφανιστούν οι ήρωες. Θέλετε? Ναι. Πάμε. Γεια σας. Γεια. Είναι ο παντοδύναμος ουρανός. Αρμενίζω παντού. Με βλέπετε, είμαι φοβερός. Έχω μπράτσα. Είμαι ο βασιλιάς όλου του κόσμου. Και θα ήθελα να σας γνωρίσω και τη γυναίκα μου. Την ξέρετε? Ναι. Η Γέα. Για να τη φωνάξουμε. Για φωνάξτε τη. Δεν ακούει, είναι λίγο κουφί. Φωνάξτε. Άννα που με φώναξες ουρανέ, τι κάνεις σήμερα? Είμαι καλά. Δεν μου λες τα παιδιά που είναι? Αχ, τα παιδιά. Γιατί ουρανέ μου το κάνεις αυτό? Τι μου θυμίζεις τα παιδιά, γιατί στεναχωριέμαι? Στεναχωριέσαι? Μα δεν είναι δυνατόν εγώ να χάσω το θρόνο μου. Εγώ τα παιδιά τα έχω βάλει σε ένα ασφαλές μέρος για να είμαι σίγουρος ότι θα είμαι για πάντα βασιλιάς. Μα εγώ θέλω ένα από τα παιδιά μου να τα κρατήσω κοντά μου. Σε παρακαλώ, άσε μερικά από τα παιδιά να έρθουνε. Αλήθεια που τα έχεις βάλει? Σιγά μη σου πω που έχω βάλει τα παιδιά μας. Ήτανε περίεργα παιδιά. Είχαμε κάνει, για να θυμηθώ, 6, ποια ήταν τα πρώτα, εκείνα τα άσχημα. Όχι, εκείνα τα άσχημα με τα πολλά χέρια και τα πολλά πόδια. 100. Ναι, οι 100χειρες. Τόσα χέρια, τόσα κεφάλια, μπορεί να σκεφτόντουσαν πολύ και να μου παίρνανε το θρόνο. Μετά ήταν και οι κύκλοπες, με ένα μάτι βέβαια, αλλά και αυτοί επικίνδυνοι να μου πάρουν το θρόνο. Και μετά ήρθαν και οι Τιτάνες με τις Τιτανίδες. Αυτοί ήταν έξυπνοι. Δεν μπορούσα να τους αφήσω, θέλω να είμαι βασιλιάς για όλο τον κόσμο. Να μην γίνει άλλος βασιλιάς. Μα σε παρακαλώ, Αντρούλη μου, άφησες το ένα παιδάκι να μπορώ να το βλέπω και εγώ να το χαρώ. Να το μεγαλώσω, να το ταΐζω. Πες μου τουλάχιστον που είναι να μπορώ να τα βλέπω. Να σου πω, δεν νομίζω να σου πω, εκτός και σου πούν τα παιδιά. Θα πείτε, δεν πιστεύω. Ναι. Κάτω κόμπο. Το είπανε. Με καρφώσανε. Τα παιδιά τα έχω ασφαλισμένα, βάλει βαθιά μέσα στη γη. Τα έχω εκεί για να μην βλέπουν ούτε φως, ούτε τίποτα και ούτε να μπορούν να βγουν. Και έχω βάλει και από πάνω μια μεγάλη πέτρα. Έτσι κοιμάμαι ήσυχος τα βράδια. Θα είμαι ο βασιλιάς του κόσμου για πάντα, Λοιπόν, τώρα πάω να κάνω μια επιθεώρηση σε όλο τον κόσμο στο βασίλειό μου. Μείνε εδώ στο σπίτι να μαγειρέψεις κάτι. Εντάξει, άντρα μου, γεια σου. Γεια. Ούτε ένα παιδί. Έχω κάνει τόσα παιδιά και δεν υπάρχει ούτε ένα παιδί εδώ για να το αγκαλιάσω. Το βρήκα τι θα κάνω. Θα διώξω τον ουρανό από το θρόνο, αλλά χρειάζομαι βοήθεια. Τι βοήθεια, ποιο να ζητήσω βοήθεια? Του χρόνου. Το χρόνο. Όχι, θα πάω πρώτα στους 100χειρες. Έχουν 100, έχουν 50 κεφάλια και 100 χέρια. Κάτι θα μπορούν να κάνουν. Πάω στην αγρό που είναι η τρύπα. Να, εδώ τα έχει βάλει, θα βγάλω την πέτρα. 100χειρες, πού είσαστε? Μανούλα, ήρθαμε Μανούλα. 100χειρες αγαπημένα μου παιδιά. Είστε λίγο ασκημούλικα βέβαια, αλλά δεν
κεφάλια και 100 χέρια, αλλά είμαστε δειλοί. Δεν μπορούμε, εμείς φοβόμαστε. Πώς να αντιμετωπίσουμε τον ουρανό που τον βλέπουμε και τρέμουμε? Θα μας τιμωρήσει μετά. Μανούλα, σ' αγαπάμε, αλλά προτιμούμε να μείνουμε μες στην τρύπα μας. Φοβόμαστε πάρα πολύ. Αχ, απογοήτευση. Καλά, παιδί μου. Θα φωνάξω τότε. Ποιους να φωνάξω? Πήγαινε στην τρύπα σου. Θα φωνάξω τους... Ποιους να φωνάξω? Τους Κιταβίδες. Όχι, θα φωνάξω Τον κλάνο. τους κύκλοπες θα φωνάξω. Κύκλοπάκια μου, πού είσαστε? Μανούλα, ήρθες να μας δεις? Παιδί μου. Αχ, είσαι και με ένα ματάκι, αλλά βλέπεις πολύ καλά. Τι κάνουν τα άλλα κυκλοπάκια? Καλά είμαστε καλά. Τι θέλεις, Μανούλα, πώς και ήρθες να μας ελευθερώσεις? Α, για να σας ελευθερώσω, παιδιά μου, να με βοηθήσετε. Πάρτε να ρίξουμε τον χρόνο από το θρόνο του και να ζήσουμε όλοι μαζί σαν οικογένεια. Μανούλα, ωραίο το σχέδιο, αλλά δεν μπορούμε να το κάνουμε εμείς γιατί είμαστε λίγο χαζούλιδες και δειλοί. Πώς να έρθουμε να αντιμετωπίσουμε εμείς τον χρόνο? Σε παρακαλώ, Μανούλα, θέλουμε πάρα πολύ να ζήσουμε σαν οικογένεια, αλλά φοβόμαστε και φοράμε μόνο ένα παντελονάκι, μην το καθορίσουμε γι' αυτό. Μα τι λες, παιδί μου, τόσο πολύ βοηθιάριδες είσαστε? Α, πρέπει να ζητήσω άλλη βοήθεια. Θα φωνάξω τις τιτανίδες ή τους τιτάνες? Τους τιτάνες. Θα φωνάξω το μικρότερο. Πήγαινε, παιδί μου, να κοιμηθείς. Ποιος ήταν ο μικρότερος από τους τιτάνες? Χρόνος. Το θυμάστε, ο Χρόνος. Αυτός ήταν ο πιο έξυπνος. Για να δω. Κράτο. Χρόνε! Παιδί μου, πού είστε? Μαμά, με το έδωξες? Χρόνε, αγαπημένο μου παιδί. Θέλω τη βοήθειά σου. Πολύ ευχαρίστως, Μανούλα. Τι να κάνω? Θέλω να με βοηθήσεις να διώξουμε τον ουρανό από τον θρόνο και να γίνουμε μαζί όλοι μια οικογένεια. Ή έστω γίνε εσύ βασιλιάς, δεν πειράζει. Θα ζήσουμε ευτυχισμένοι μετά όλοι μαζί. Ναι, Μανούλα, εγώ θα σε βοηθήσω. Εγώ έχω θάρρος. Αλλά πώς θα τον διώξουμε, δεν μου είπες? Α, έχω φτιάξει ένα σιδερένιο τρεπάνι. Θα σου το δώσω και όταν εμφανιστεί ο ουρανός θα κάνεις κινήσεις καράτε κουμφού και θα τον διώξεις. Ναι, Μανούλα, πού να τον περιμένω? Μην εδώ, ο ουρανός θα εμφανιστεί όπου να είναι. Κάτσε εδώ στην άκρη να μην σε βλέπει. Πάω εγώ, θα τον φωνάξω και όλα στην άκρη να τον αντιμετωπίσεις. Ουρανέ, αγάπη μου, πού είσαι? Ουρανέ, αντρούι μου, έλα, σου έχω μια έκπληξη. Φωνάξτε τον, παιδιά, να πει. Ακούω τη φωνή της γυναίκας μου. Τι έκπληξη να μου έχει. Μήπως μου έχει μαγειρέψει τίποτα ωραίο σήμερα? Για να δω ποια να είναι η έκπληξη. Γυναίκα, πού είσαι? Γυναίκα, πού είναι η έκπληξη, παιδιά? Δεν τη βλέπω. Εγώ, πατέρα, είμαι η έκπληξη. Και τώρα θα σε πετύχω με το σιδερένιο τρεπάνι μου. Μα τι κάνεις εδώ πέρα? Ποιος το έδωσε το τρεπάνι? Πώς ξεφύτρωσες εσύ? Πώς βγήκες από τη τρύπα σου να με αντιμετωπίσεις? Πατέρα, τώρα θα δεις. Δεν μπορεί να κυβερνάς εσύ με αυτόν τον τρόπο. Πατέρα, θα φύγεις από τον τρόνο. Θα γίνω εγώ βασιλιά. Έχω το σιδερένιο τραπάνι της Μανούλας. Θα σε πετύχω. Με πέτυχες και πού με πέτυχες να δεις. Το τσουτσουνάκι. Με πέτυχες το τσουτσουνάκι μου. Τώρα, πατέρα, πρέπει να φύγεις από εδώ. Δεν θα γίνω εγώ βασιλιάς. Πρέπει να φύγεις. Πονάω. Τώρα πρέπει να φύγω. Δεν είμαι πια βασιλιάς. Έχω χάσει και το τσουτσουνάκι μου. Δεν μπορώ να με βλέπει ο κόσμος. Δεν πειράζει, Έγινα επιτέλους βασιλιάς. Μα πού είναι η γλυκιά Μανούλα? Μανούλα! Μανούλα! Παιδί μου, μπράβο παιδί μου, μπράβο άξιος. Μπορείς να γίνεις εσύ βασιλιάς. Παντρέψου και μια γυναικούλα και τώρα πια όλοι θα είμαστε ευτυχισμένοι. 100 χείρες, κύκλοπες, οι πάντες θα είμαστε ευτυχισμένοι. Μπράβο παιδί μου, μπράβο. Πάω να κάνω καμιά δουλειά. Να παντρευτώ μια γυναίκα. Μα ποια να παντρευτώ? Τη Ρέα! Τη Ρέα και τη Τανίτα! Ρέα, ναι, και όταν η Ρέα κάνει παιδιά όμως, και αυτά θα κάνουν ό,τι έκανα εγώ στο παπάκα μου. Θα μου πάρουνε το θρόνο. Πρέπει να το σκεφτώ. Πρέπει να το σκεφτώ. Να τα πάει! Καλή ιδέα.
Θα τα τρώω. Κάθε παιδί που θα γεννιέται θα το τρώω. Έτσι δεν θα μου πάρει κανένα παιδί μου το θρόνο. Για να τη φωνάξω. Ρέα! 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 Αντρούλη μου, ήρθα. Ρέα. Λοιπόν, θα παντρευτούμε. Θα κάνουμε και πολλά παιδιά. Αλλά θα σου πω μετά για τα παιδιά. Αντρούλη μου, να το πρώτο μας μωρό. Δεν θα το χαϊδέψεις, μήπως δεν θα τα αγκαλιάσεις να το φιλήσεις. Να το αγκαλιάσω και να το φιλήσω. Πέρτα εδώ. Νόστιμο ήτανε. Πάει το πρώτο το μωρό. Μα άντρα μου τι κάνεις, τρως τα μωρά μας. Όχι, θα το αφήσω να μου πάρουν το θρόνο. Πήγαινε τώρα γυναίκα να κάνεις κανένα σφουγγάρισμα μες στο σπίτι. Άντε. Πάνε τα μωρά μου. Κάθε φορά που θα γεννάω μωρό θα μου το παίρνει. Ρέα. Πού είναι το μωρό. Να το μωρό, θα το φας κι αυτό. Κάτω εδώ. Το κατάπιο ολόκληρο. Ωραίο ήτανε. Να σου πω, πρόσεξε μη σου ξεφύγει κανένα μωρό και το χάσουμε και μου πάρει το θρόνο. Αχ, τι θα κάνω. Αχ, η καημένη, τι θα κάνω, τι θα κάνω. Εγώ θα ρίξω έναν ύπνο εδώ στην άκρη τώρα. Κοίταξε κακομοίρα μην ξεφύγει κανένα μωρό. Το βρήκα. Θα κρύψω ένα μωρό. Το τελευταίο μας μωρό, το Δία, θα το κρύψω. Πού να το κρύψω όμως. Στην Κρήτη! Στην Κρήτη, σωστά. Πού. Σε μια σπηλιά! Σε μια σπηλιά, ποια σπηλιά. Του γάτου! Στον τον άντρο θα την κρύψω, θα τον κρύψω. Και εκεί θα τον μεγαλώσει μια κατσίκα που θα του δίνει γάλα. Η Αμάλθεια, έφυγα. Το έκρυψα το μωρό, τον έκρυψα το Δία. Και έβαλα μία κοντρόνα μέσα. Για να σου το δώσω. Έλα, Κρόνε, Αντρούλη μου. Το φαΐ είναι έτοιμο, το μωρό είναι έτοιμο. Το μωρό, φέρε το μωρό εδώ. Είναι το τελευταίο, το μικρότερο. Ναι, Αντρούλη μου, είναι το μικρότερο, πάρ' το. Το φάγα. Ωχ, μωρέ Ρέα, αυτό το μωρό ήταν λίγο βαρύ. Σαν κοντρόνα μου κάτσε. Όχι, Αντρούλη μου, ιδέα ήταν. Έπιες μία σόδα και θα σου περάσει. Πολύ βαρύ. Μου έχει κάτσει στο στομάχι αυτό το μωρό, θα αρχίσω να το χωνέψω. Αχώνευτο ήταν, πολύ βαρύ. Μωρέ Ρέα, γιατί ήταν τόσο βαρύ αυτό το μωρό. Είχε γεννηθεί μεγάλο. Αχ, Αντρούλη μου, όλο γκρίνια είσαι. Πάει το μωρό σου εκεί πέρα και σταμάτα. Αυτό το μωρό μου κάτσε. Αχ, κάτσε να πάω κι εγώ να κάνω καμιά δουλειά, καμιά επιθεώρηση στο βασίλειο. Και αφού περάσανε πολλά χρόνια, το μωρό μεγάλωσε. Και ποιο ήταν το μωρό? Ο Δίας! Περάσανε πολλά χρόνια, το μωρό μου έχει μεγαλώσει. Εγώ εξακολουθώ να κρατάω την κοντρόνα στο χέρι σε περίπτωση που τέλει ο χρόνος να πάει. Για να δω το μωρό που είναι, να το φωνάξουμε. Δία! Αγόρι μου! Μανούλα, ήρθες να με δεις επιτέλους, με άφησες εδώ μόνο με την κατσίκα, την Αμάλθεια. Καλά μεγάλωσα, αλλά πολύ μοναξιά. Αγοράκι μου τι να έκανα, ο μπαμπάκας σου ο χρόνος σας έτρωγε. Έτσι λοιπόν που είχα και εγώ την κοντρόνα και του έχει κάτσει ακόμα στο λαιμό και στο στομάχι, ακόμα να τη χωνέψει θέλει. Μαμάκα, πώς και από εδώ τι θες? Θέλω βοήθεια. Θέλω να τον εξολοθρέψουμε από τον θρόνο. Τέρμα, απαραίτητα κάθε φορά τα μωρά μου να τα εξαφανίζει. Έχω μαζέψει κάτι βότανα, κάτι περίεργα φόρτα, για να του φτιάξουμε ένα πολύ ωραίο τσάι και να του το προσφέρουμε. Τσάι? Μανούλα, και με αυτό το τσάι τι θα πάθει? Παιδί μου θα δεις. Πάμε τώρα να του προσφέρουμε το τσάι. Τώρα να δεις. Κρόνε! Φωνές ακούω. Ποιος είναι αυτός? Κρόνε, να σου γνωρίσω το μικρότερο μωρό. Είναι ο Δίας. Γεια μπαμπάκα. Ο Δίας, μα το μικρότερο μωρό το έφαγα. Δεν το έφαγες, μια κοντρόνα έφαγες για να ξέρεις, έτσι για να είναι ενημερωτικά. Τώρα σου έχουμε φέρει ένα τσάι να πιείς για να τη χωνέψεις. Τσάι? Με αυτόν εδώ τι να τον κάνω, πρέπει να τον κρύψω κάπου, θα μου πάρει το θρόνο. Πιες το τσάι σου, Αντρούλη μου, έλα. Πάρε το τσαγάκι σου. Δία, πήγαινε να παίξεις. Ωραίο ήταν γυναίκα το τσάι, θα χαλαρώσω από την πέτρα που μου κάτσε να πάω. Τώρα σε λίγο θα δεις. Για να περιμένω 5 λεπτά. Αντρούλη μου, ωραίο το τσάι. Φοβερό το τσάι γυναίκα, φοβερό, μα κάτι με έπιασε η κοιλιά μου, το στομάχι μου, τι είναι αυτό? Νιώθω πόνους, νιώθω... Νομίζω ότι με έπιασε κόψιμο.
Θέλω τουαλέτα. Νομίζω ότι θα με κάνω πάνω μου, θα μου έρθει τρίλη πιπί. Δεν μου βάλες μέσα στο τσάι. Σήμερα σου με ένα τσάι. Σου έχω βάλει κάτι βότανα και τώρα θα δεις πώς θα πας. Θα τρέχεις στην τουαλέτα και δεν θα φτάνεις. Για να μάθεις να τρως μωρά. Ω, θέλω να πάω τουαλέτα, θα χεστώ πάνω μου. Μάλλον δεν έχω τουαλέτα, μάλλον μου έχετε να ξεράσω που κάνω εδώ. Σ' άρεσε για να μάθεις να τρως τα μωρά. Και τώρα εκεί που ξέρασες εσύ και έβγαλες τον εμετό σου, ξαναβγαίνουνε, τι νομίζετε παιδιά? Το πρώτο μου. Ποιο ήταν το άλλο μωρό που μου φαγε, θυμάστε? Ο Κρότος. Ο Κοντήρας. Το άλλο ποιο έφαγε? Ο Άδης. Σωστά, να το δούμε όμως. Άλλος. Κορίτσια. 3 κορίτσια. Εστία. Ήρα βρήκαμε. Ήρα, η Εστία και Δήμητρα. Και Δήμητρα, να τα παιδιά. Ακόμα κάνουμε εδώ. Τα παιδιά. Τώρα έχω τα παιδάκια μου όλα εδώ. Καιρός να αποχωρήσεις. Βασιλιάς θα γίνει ποιος παιδιά? Ο Δίας. Πόσο χρόνες, το καλό. Τι έπαθα κακομύριζα. Αγάπη μου, αγοράκι μου, θα γίνεις ο βασιλιάς του Ολύμπου. Εγώ φεύγω, θα ζήσω ήσυχα, θα ξεδοδέψω τον χρόνο για να του κάνω τη ζωή ποδήλατο. Για να μάθει να πειράζει τα παιδιά μου. Θα πηγαίνω και θα του κάνω κάθε μέρα περίεργα φαγητά. Όλη μέρα στην τουαλέτα θα είναι. Γεια σου αγόρι μου, βάλε κι άλλους θεούς στον Όλυμπο, μην μείνεις μόνος. Γεια σου Μανουλά. Ω παιδάκια, πάτε το ένα. Εγώ είμαι ο Δίας και είδατε πως γεννήθηκα και ακούστε τώρα και το τραγούδι μου. Βοήθεια, στις 923, γίνουν τα χρόνια παλιά, οι 12 περί. Τον Δία ήσαν αρχηγό, πατέρα ανθρώπων και θεών. Είχαν και γη και ουρανό, απένει το καιρό. Του χρόνου ιδέας γιος, δίκαιος, αποφασιστικός, προστάτης ξένων και ετών, αχάναρος Θεός. Εμένα προσκυνάνε όλοι οι θνητοί. Σε μένα υπακούνε όλοι οι θεοί. Ο λόγος μου είναι νόμος, ουράνια προσταγή. Και ό,τι αποφασίζω πρέπει να γεννεί. Πατέρα των θεών, πατέρα των ανθρώπων, να είσαι μαζί μας κανονικός, δίκαιος και όραστος. Όταν μας φέρνει κεραυνό, τρέμουμε από το φόβο, νιώθουμε το ξεχασμό, στέλνουμε ήλιο στο βωμό. Του Δία η φωνή ακούγεται παντού, ρωτήστε προσταγή. Και τον αδελφό μου τον Ποσειδώνα θα τον κάνω βασιλιά της θάλασσας φυσικά. Στη θάλασσα και στα πελάγη θα βασιλεύει και θα πάρει μια γυναίκα που θα τη λένε
διάλυσε τον κόσμο όλο στα τρία. Δικός μου κλήρος το νερό της γης να διαφεντεύω. Πέλαγα λίμνες και πηγές, ποτάμια και ριάκια, και το παλάτι μου έκτισα στη θάλασσα στα βάθη, και με το άρμα μου γυρνώ παρέα με τα δελφίνια. Τα κύματα ανοίγουνε, εγώ για να περάσω. Μα τα τιμώνησε χτυπάς, είναι η μεγαλεία, το κύμα είναι κοινό, κι ο άνεμος στηρίζει, κι ανοίγωνο στους ναυτικούς και στους καραγωγείες, που βλέπουνε τα πέλαγα και τις παιδιά δεν βλέπουν. Θα αναπτύξουν, θα σωθούν, θα αναπτωματεύσουν, και εσύ μονάχα και εθνικό μπορεί να τους να σώσεις, γιατί σε σένα υπάρχουν σεισμοί και τρικυμίες. Και τώρα θα σας δείξω την επόμενη θεά του Ολύβου, που είναι η αδελφούλα μου η Δήμητρα. Πάμε τρία. Είμαι η Δήμητρα. Είμαι και εγώ θεά του Ολύβου. Είμαι η θεά της γης, των κοραβιών. Βοηθάω τους αγρότες. Πάω στις τελειώσεις. Μια ιστορία θα σας πω που όμοια δεν έχει, για τη θεά τη Δήμητρα και για την Περσεφόνη, την κόρη τη μονάκριβη, την πολυαγαπημένη που χάθηκε και έφερε τη χειμωνιά στη γη μας. Ο Πλούτονας ο τρομερός, ο άρχοντας του Άδη, την Περσεφόνη αγάπησε της Δήμητρας την κόρη, την άρπαξε, την έκλεψε, την πήγε στα σκοτάδια, στου κάτω κόσμου τις σπηλιές, που ήλιος δεν τις βλέπει. Η Δήμητρα την κόρη της ψάχνει απ' άκρη σ' άκρη, μα δεν τη βρίσκει πουθενά και κλαίει απελπισμένη, μαυροντημένη, νηστική. Κάθε θνητό ρωτάει, όμως απάντηση καμιά δεν παίρνει από κανένα. Και η θλίψη έγινε θυμός και ο θυμός αντάρα, θολώνει της θεάς ο νους, και τότε αποφασίζει την πλάση να καταραστεί, να μην καρποφορήσει. Τα σιτηρά ξεράθηκαν και οι άνθρωποι πεινούσαν. Σαν οι θνητοί σταμάτησαν θυσίες να προσφέρουν, ο Δίας ανησύχησε και έψαξε για λύση. Το χρόνο χώρισε στα δυο, και έτσι η Περσεφόνη μοιράζεται ανάμεσα σε μάνα και σε άντρα. Και όταν η Περσεφόνη ζει... Εγώ λοιπόν είμαι η Δήμητρα που έχασα την κορούλα μου, γιατί την πήρε ο Πλούτονας όπως είδατε. Και τώρα θα σας φωνάξω την επόμενη θεά, που είναι η Εστία. Η Εστία. Πάρε τεσσερά. Εστία. Εστία για μένα. η θεά τους, που προστατεύω τα σπίτια, προστατεύω την οικογένεια, σύμβολό μου η φωτιά, που σημαίνει το τζάκι του σπιτιού. Εστία των Ολυμπίων δέσποινα, εστία φιλόξενη οικοδέσποινα, εστία η χύτρα στη φωτιά, εστία φροντίδα, ζεστασιά, εστία οικογενειακό τραπέζι. Και τώρα ο επόμενος αδελφούλης που είναι ο Άδης. Ο Άδης. Είμαι ο Άδης ή αλλιώς Πλούτονας, είμαι ο βασιλιάς, παίξτε. Είμαι ο βασιλιάς του κάτω κόσμου. Δεν διάκριζες για την Είμαι ο Πλούτονας, ο βασιλιάς του κάτω κόσμου. Εκεί φυλάω τις ψυχές, όλους τους ανθρώπους και τα ζώα που έχουν πεθάνει. Και έχω και ένα τρισχαριτωμένο σκυλάκι, μήπως ξέρετε πώς το λένε? Ναι, το γλυκούλι μου είναι ο Κέρβερος. Είναι ένα τρισχαριτωμένο και γλυκούλικο σκυλάκι με 3 κεφάλια και κάτι τρομερές μπαμπάρες. Πολύ άμα περάσετε από εκεί, θα σας δείξει, ρίχνει κάτι ωραίες δαγκονιές, χράτς
και αρπάζει. Έτσι κανείς δεν μπορεί να μπει και κανείς δεν μπορεί να βγει από τον κόσμο. Και για να φωνάξουμε τη Βασίλισσα των Θεών, την Ήρα. Είμαι η Ήρα η τρομερή, θεά του Ολύμπου, είμαι η γυναίκα του Δία και προστάτηδα της οικογένειας, του λέει ο λόγος. Έκανα κι εγώ μια πλαγία κάποτε, το έχω μεταλλιώσει. Λοιπόν, εγώ λοιπόν είμαι η Ήρα, είμαι η γυναίκα του Δία και φοβερή. Προστατεύω τα σπίτια, προστατεύω την οικογένεια. Βέβαια, όπως είπατε και εσείς, κάποια στιγμή έκανα μια μικρή πλακιούλα. Γέννησα κι εγώ ένα μωρό που ήταν λίγο άσχημο. Και επειδή ήταν άσχημο, ξέρετε τι μου έκανα, μία κάτω με το τακούνι μου και έπεσε στο κρεμό και το καημένο έσπασε το πόδι του. Βέβαια το μαζέψαν εκεί οι μουσες και το μεγαλώσανε και αργότερα μου εμφανίστηκε ξανά στον Όλυμπο. Μου έδωσε ένα τρομερό δωράκι. Θυμάστε πως το λέγανε εκείνο το Πώς το λέγανε το όνομά μου? Πώς? Είναι ο ύφεστος που μου έκανε το καταπληκτικό δώρο, το χρυσό θρόνο που με έδεσε εκεί για να με τιμωρήσει. Τώρα βέβαια έχουμε καλές θέσεις και σας παρουσιάζω τον ύφεστο. Ας τη μουσική τέρμα. Λοιπόν, εγώ είμαι ο ύφεστος. Είμαι ο θεός της φωτιάς. Είμαι ο θεός της φωτιάς. Μπορώ και φτιάχνω με τα σίδερά μου τρομερά πράγματα, φοβερές ασπίδες. Έχω φτιάξει την ασπίδα του ήρωα Αχιλλέα. Είμαι ο θεός της φωτιάς. Φτιάχνω κοσμήματα, φτιάχνω βραχιόλια, φτιάχνω χρυσάφια, φτιάχνω χρυσούς θρόνους, φροντάρια, όπλα, σπαθιά, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Και είμαι τρομερός στη δουλειά μου. Είμαι και εγώ ένας από τους θεούς του Ολύμπου. Όταν μεγάλωσα, ο μπαμπάκας μου με έκανε θεό του Ολύμπου για να συγχωρέσω την Ήρα για το κακό που μου είχε κάνει, την γλυκιά μαμάκα. Και τώρα να σας φωνάξω την επόμενη αγαπημένη σας που θα καταλάβετε όλοι ποια είναι. Η Αφροδίτη! Η Αφροδίτη! Είμαι η Αφροδίτη. Είμαι κι εγώ κόρη πιανού. Δία! Όχι. Τι του κόψανε του χρόνου? Τι του κόψανε? Τι του... Μπράβο, μπράβο. Του ουρανού. Ακριβώς όταν λοιπόν ο Δίας, ο Χρόνος έκοψε κάποιο κομμενάκι του χρόνου του ουρανού, το πετάξανε στην θάλασσα και μέσα από τη θάλασσα πετάχτηκα εγώ. Είμαι η θεά της ομορφιάς. Είμαι πανέμορφη. Όπου περνάω αρχίζω η λουλούδια. Είμαι η θεά της αγάπης. Του έρωτα. Όλο. Του έρωτα. Εγώ με η Αφροδίτη. Και εγώ. Όλες είστε Αφροδίτες. Εγώ είμαι η Αφροδίτη. Για να δούμε. Μετά την Αφροδίτη, ποια θα μας έρθει? Για να δούμε. Είμαι η θεά της ομορφιάς. Όπου πηγαίνω ομορφαίνει ο κόσμος. Ακόμα και τα άσχημα γίνονται όμορφα. Και τώρα θα σας δείξω τους δύο επόμενους. Πάμε για τον αγαπημένο σας. Ποιος είναι? Λοιπόν, Είμαι ο θεός Άρης. Είμαι ο θεός του πολέμου. Είμαι γιος του Δία και της Ήρας. Εγώ μ' αρέσει να κάνω πόλεμους, μ' αρέσει να πολεμάω, μ' αρέσουν τα όπλα, τα σπαθιά. Όπου υπάρχει μάχη και χαρά, πόλεμος και αγώνας, εγώ είμαι μπροστά. Πολεμόζω το λιοντάρι.
Βέβαια ο πόλεμος δεν είναι πολύ καλός λένε, αλλά τι να κάνουμε, ένα χόμπι έχω κι εγώ. Τον πόλεμο, τα σπαθιά, τα όπλα και όλα αυτά. Λοιπόν, να σας φωνάξω. Γράφω. Έχω ένα τρελό πονοκέφαλο σήμερα. Τι πονοκέφαλος είναι αυτός, με πονάει τρομερά το κεφάλι μου, τι να κάνω. Ήπια χάπια, ήπια ντεπών, ήπια ασπιρίνη, αλλά τίποτα. Τι πονοκέφαλος είναι αυτό, θα σπάσει το κεφάλι μου. Τι να κάνω. Μπαμπακούλη, τι έχεις? Τρελό πονοκέφαλο, δεν ξέρω. Αχ, μα τι βλέπω, κρατάς ένα σφυρί. Παιδί μου ύφεστε, ρίξε μου μία με το σφυρί στο κεφάλι για να μου περάσει ο πονοκέφαλος. Μα τι λες, Μπαμπακούλη, θα σε ρίξω με το σφυρί στο κεφάλι? Ναι, παιδί μου, ρίξε μου μία με το σφυρί, δεν μπορώ καθόλου. Καλά, Μπαμπακούλη, αν επιμένεις. Εγώ να φύγω. Το κεφάλι μου. Σαν να μ' αφήνει λίγο. Σαν να μ' αφήνει λίγο. Σαν να... Μα τι είναι αυτό που πετιέται. Μια κοπέλα. Γεια σου, μπαμπάκα. Είμαι η Αθηνά. Με είχε κρύψει η μητέρα μου η μύτη μέσα στο κεφάλι σου για να μην με σκοτώσει κανείς. Ούτε η Ήρα, ούτε κανείς άλλος. Είμαι η θεά της σοφίας, όπως καταλαβαίνεις, γιατί η μητέρα μου ήταν η θεά των γνώσεων και της εξυπνάδας. Βγήκα πάνω με την ασπίδα μου, το δόρυ μου και την περικεφαλαία μου και είμαι έτοιμη για μάχες. Θα δώσω το όνομά μου σε μια διάσημη πόλη, αφού κάνω διαγωνισμό πρώτα με τον Ποσειδώνα και θα κερδίσω. Αγαπάω τις μάχες, αλλά είμαι και τόσο σοφή και έξυπνη που μπορώ να λύνω όλες τις διαφορές με τη γνώση μου και την εξυπνάδα μου. Είμαι διπλωμάτισσα και αγαπημένο μου ζωάκι και σύμβουλο είναι η κουκουβάγια. Μπαμπακούλη, τι λες? Παιδί μου, άφησε ο πονοκέφαλος. Θα σε κάνω μία από τις θεές του Ολύμπου. Θα μείνεις και εσύ μαζί μας στον Όλυμπο. Πάμε, κορίτσι μου. Πάμε, μπαμπάκα. Γεια σας, παιδιά. Εμείς είμαστε αδερφάκια. Εγώ είμαι η Άρτεμις. Και εγώ είμαι ο Απόλλωνας. Είμαστε διδυμάκια. Γεννηθήκαμε από τη μαμά μας και τον μπαμπάκα τον Δία. Η Ήρα μας κυνηγούσε να μας σκοτώσει. Ναι, είναι αλήθεια. Κυνηγούσε να μας σκοτώσει. Και έτσι λοιπόν η μαμάκα η αγαπημένη κρύφτηκε σε ένα νησί, στη Δήλο. Και εκεί γεννηθήκαμε εμείς. Η Άρτεμι και ο Απόλλωνας. Εγώ είμαι η Άρτεμι. Είμαι τρισχαριτωμένη. Είμαι προστάτηδα των δασών, των ζώων, του κυνηγιού. Τρέχομαι στα δάση ανέμελα όλη μέρα. Έχω το βέλος μου και κυνηγάω ό,τι βρω. Αγαπημένο μου ζωάκι είναι το ελάφι με τα χρυσά κέρατα. Όποιος το πειράξει θα τον φάω. Και εγώ είμαι ο Απόλλωνας. Είμαι ο θεός του φωτός. Αγαπημένο μου σπορ είναι η μουσική. Γι' αυτό και συνήθως παίζω λύρα. Την κρατάω και στα χέρια μου και τραγουδάω. Από όπου περάσω φέρνω το φως. Διώχνω τα σκοτάδια, διώχνω την κακία, διώχνω τα πάντα. Γι' αυτό και το νησί μου είναι το νησί του ήλιου. Εκεί όλα είναι φωτεινά και διάφανα και όλα είναι χαρούμενα. Η αδελφούλα μου από εδώ, η Άρτεμι, με επισκέπτεται πολύ συχνά. Ναι, τον αγαπάω τον αδελφούλη μου. Είμαστε κι εμείς δύο από τους θεούς του Ολύμπου. Ο μπαμπάκας ο Δίας μας έκανε θεούς. Εμένα τη θεά των δασών και του κυνηγιού. Και εμένα το θεό του φωτός και της μουσικής. Λοιπόν, θα έρθουν τώρα οι επόμενοι. Γεια σας, παιδάκια! Πάμε για κυνήγι, αδελφούλη! Ναι, αδελφούλη. Ναι, εκεί μεγαλώσαμε. Και μετά ο μπαμπάκας μας έκανε θεούς του Ολύμπου. Πάμε, αδελφούλα, πάμε, εγώ πάω να σκορπίσω φως. Και εγώ πάω να προστατέψω το δάση μου. Γεια σας, παιδιά! Να φωνάξουμε κάποιον άλλον? Ναι! Ερμή! Και ο Ερμή! Για φωνάξτε τον Ερμή! Με φωνάξατε? Ναι! Μήπως θέλετε να παραδώσω κάποιο γράμμα? Ναι!
κατά του Θεού Δία στους ανθρώπους, γιατί όπως ξέρετε στον Όλυμπο δεν υπάρχουν κινητά. Επίσης είμαι εγώ αυτός που κατεβάζω τις ψυχές των ανθρώπων και τις μεταφέρω στον κάτω κόσμο. Κάνω πολλά αστιάκια, κάνω πολλές απολιές, προστατεύω τους εμπόρους και μ' αρέσει να κρύβω πράγματα. Ξέρετε τι έκρυψα από το Δία, Είχα κρύψει τους κεραυνούς του Δία. Και το πόρτο της άδερφης Ακριβώς, είχα κρύψει και τον τόξο της Άρτεμις και παραλίγο να με δει όταν με έπιασε. Ευτυχώς την κλείτωσα. Επίσης μου αρέσει να κάνω και άλλες αβολιές, πολλές στον Όλυμπο. Τους ανακατεύω όλους. Είμαι λίγο αστιούλης. Λοιπόν, ακριβώς, είχα βουτήξει και την τρίαινα του Ποσειδώνα. Είχα ρίξει και εκεί πολύ γέλιο. Ανακάτευα τη θάλασσα και ο Ποσειδώνας έψαχνε γιατί κουνούνται τα κύματα. Λοιπόν, να σας φωνάξω και τον τελευταίο από τους θεούς. Ποιος είναι? Ποιος είναι? Διόνυσο! Είμαι ο Διόνυσος. Είμαι ο θεός του κρασιού και του λεδιού. Ξέρετε πως γεννήθηκα? Ναι! Η μαμά μου η Σέμελη, που ήταν έγκυος και ήμουν μωράκι, την κυνηγούσε πάλι η Ήρα γιατί ήθελε να με εξαφανίσει. Και ο παπάς μου έκρυψε εμένα όταν ήμουν μωρό μέσα στο Μπούτι του! Μέσα στο μπούτι του. Έτσι λοιπόν μέσα στο μπούτι του Δία γεννήθηκα κι εγώ. Είμαι γιος του Δία. Όταν μεγάλωσα, γιατί εγώ δεν μεγάλωσα στο παλάτι, μεγάλωσα, ξέρετε με ποιους, με τους σάτυρους και πίναμε όλη μέρα κρασιά. Όταν μεγάλωσα, ο παπάκας με κάλεσε στο παλάτι και με έκανε θεό του Ολύμπου. Και εγώ προστατεύω τα αμπέλια, είμαι ο θεός του κρασιού και του κλεδιού και όπου γάμος και χαρά, ο Διόνυσος είναι μπροστά. Λοιπόν, αυτά. Είμαι ο τελευταίος από τους θεούς του Ολύμπου. Εσείς θέλετε να πείτε τίποτα άλλο? Όχι! Ωραία. Λοιπόν, σας αποχαιρετώ. Γεια σας, παιδάκια.